Καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε για μία ακόμη φορά στο Drivas Power Tools. Το κατάστημά μας βρίσκεται στη Λεωφόρο Θηβών 103 στον Πειραιά, στο ύψος της Παλιάς Κοκκινιάς. Είμαι ο Παναγιώτης, ο τεχνικός της επιχείρησης, και είμαι εδώ σήμερα μαζί σας να σας παρουσιάσω το νέο αναδευτήρα κόλλας και χρωμάτων της Ebenstock Γερμανίας. Ας πούμε τώρα μερικά τεχνικά χαρακτηριστικά του μηχανήματος. Πρόκειται για το νέο μοντέλο, το MXT 110V, το οποίο διαθέτει ισχυρό κινητήρα 1100W, εργονομική λαβή για πλήρη έλεγχο του μηχανήματος και με τα δυο μας χέρια και μεταλλικό κέλυφος γραναζιών. Με λίγα λόγια, πρόκειται για ένα ισχυρό μηχάνημα. Αυτό λοιπόν το μηχάνημα, το ισχυρό θα λέγαμε μηχάνημα, απευθύνεται σε επαγγελματίες αλλά και σε ιδιώτες οι οποίοι θέλουν να κάνουν τη δουλειά τους καλά για μια ζωή. Όσο αφορά την τιμή του μηχανήματος, παίρνετε ένα επαγγελματικό μηχάνημα της Ebenstock κατασκευασμένο εξ ολοκλήρου στη Γερμανία στην τιμή ενός ερασιτεχνικού, και όσο αφορά τον αναδευτήρα είναι δώρο από εμάς.